Δηλώνω εχθρός των καμερών, γιατί δεν στέκομαι σε ένα σημείο. Απλά να το δηλώσω αυτό. Ναι, γιατί μου είναι αδύνατο. Ξέρετε, υπάρχει και μια δυσκολία στο να μείνω ακούνητη για παρατεταμένο χρονικό διάστημα. Ακριβώς αυτό, ναι, να μην ξεχνιόμαστε. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ ένα τέτοιο απόγευμα. Έξω ήταν δύσκολες συνθήκες. Τουλάχιστον εγώ, ερχόμενη από Ανάβησο, συνάντησα βροχή και γενικά κακές καιρικές συνθήκες και θεώρησα ότι μάλλον θα είμαστε μόνοι, αλλά βλέπω ότι τελικά δεν πτωούμαστε εμείς οι εκπαιδευτικοί, ούτε με κακοκαιρίες, ούτε με δύσκολες καταστάσεις. Ακολουθούμε και συνεχίζουμε την πορεία μας και γι' αυτό σας ευχαριστώ. Δεν με εκπλήσει το γεγονός ότι είστε εδώ, γιατί έχω συνηθίσει συναδέλφους που πραγματικά με μεράκι και χωρίς κανένα άλλο όφελος βρίσκονται πάντα στη μάχη και για να ενημερωθούν, αλλά και για να δράσουμε άμεσα. Χρυσάδη Σαρίδου, λοιπόν, μη προϊσταμένη του πρώτου κεδασίου Ανατολικής Αττικής. Ευτυχώς ή δυστυχώς με γνωρίζετε. Και λέω δυστυχώς γιατί χρειάζεται τελικά στο 100% των σχολικών μονάδων χρειάζεται δική μας συνδρομή. Δύσκολες περιπτώσεις παιδιών υπάρχουν και πολύ φοβάμαι ότι θα υπάρχουν με ένα ρυθμό αύξησης με γεωμετρικής προόδου. Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι οδείο. Να είναι εδώ και ο κύριος Παπαναστασίου, φαντάζομαι ότι και εκείνος κάτι αντίστοιχο θα είχε να μας πει. Εκεί πριν 20-25 χρόνια που ξεκίνησα και εγώ την εκπαιδευτική μου πορεία, οι μαθητές που παρουσίαζαν δυσκολίες ήταν μια ελάχιστη μειοψηφία. Εδώ πάνε να γίνουν σχεδόν η κανονικότητα, για να μην πω ότι υπάρχουν τάξεις που το μεγαλύτερο ποσοστό είναι παιδιά που παρουσιάζουν δυσκολίες και τα παιδιά που δεν παρουσιάζουν δυσκολίες είναι η μειοψηφία. Από την άλλη, αν μέναμε μόνο σε θέματα μαθησιακών δυσκολιών, τότε έπρεπε να πανηγυρίζουμε. Δυστυχώς όμως δεν είναι έτσι τα πράγματα. Και οι μαθησιακές δυσκολίες πλέον είναι το πολύ light κομμάτι. Είναι αυτό που λες, εντάξει, μια δυσλεξία είναι, ή εντάξει, έχουμε καταλήξει να λέμε έναν ελαφρύ αυτισμό έχει και να το θεωρούμε ότι δεν είναι μια χαρά διαχειρίσιμο. Τα πράγματα όμως δυσκολεύουν γιατί στο τραπέζι μπαίνουν ακόμα πιο δύσκολα θέματα, ακόμα πιο δύσκολα ζητήματα, όπως αυτό για το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα. Δυστυχώς είμαι εδώ για ένα πολύ, πώς να πω, δυσάρεστο θέμα. Η αλήθεια είναι όταν το σκέφτηκα, όταν σκέφτηκα να κάνω την πρόταση, δεν το πολύ χάρηκα, γιατί όντως εμένα με βαραίνει πολύ. Έχει τύχει να συνεργαστώ με το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού και έχουμε δει πολλά σοβαρά θέματα κακοποίησης και παραμέλησης. Θα είναι λίγο, για το επόμενες 1,5 ώρες θα είναι λίγο βαριές, αλλά θέλω να πιστεύω ότι τελειώνοντας τη συγκεκριμένη εισήγηση, θα έχουμε ξεκαθαρίσει τι είναι η κακοποίηση, τι είναι η παραμέληση και, εν πάση περιπτώσει, πού εμπλεκόμαστε εμείς ως εκπαιδευτικοί, μέχρι πού, τι μπορούμε να κάνουμε και, εν πάση περιπτώσει, ευχή μου είναι να μπορούμε να δούμε ένα φως στο τούνελ, ότι αν λειτουργήσουμε συντονισμένα, τελικά μπορεί να μην είναι και τόσο βαρύ και μπορεί τελικά να βοηθήσουμε όσο γίνεται περισσότερα παιδιά. Γιατί θα περάσουν πολλά παιδιά από τα χέρια μας, από τις τάξεις μας, που μπορεί να βιώνουν, όπως θα δείτε στη συνέχεια, κακοποίηση ή παραμέληση και να μην το μάθουμε ποτέ. Στη συνέχεια, λοιπόν, θα δούμε γιατί δεν το μαθαίνουμε. Γιατί είναι τόσο λίγα τελικά τα περιστατικά που βγαίνουν, αν όχι στη δημοσιότητα, γιατί αυτά που βγαίνουν στη δημοσιότητα είναι τα ελάχιστα, αλλά και αυτό που ίσως θα μας βαρύνει λίγο, είναι το γεγονός ότι μπορεί στις τάξεις μας να έχουμε παιδιά που αυτή τη στιγμή υποφέρουν και εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Αυτό για μένα είναι το πιο βαρύ από όλα για τα οποία θα συζητήσουμε σήμερα. Επειδή γενικά δεν μου αρέσει ο μονόλογος, θα ήθελα να παίρνετε το λόγο, θα ήθελα να διακόπτετε,
θα ήθελα να τοποθετήσετε, γιατί εδώ δεν είναι απλά μια εισήγηση σε ένα συνέδριο. Βρεθήκαμε ένα ωραίο απόγευμα για να ανταλλάξουμε εμπειρίες, να ανταλλάξουμε απόψεις και θέλω να πιστεύω ότι μετά από 2 ώρες θα είμαστε λίγο πιο πλούσιοι από εμπειρίες, γνώσεις και σκέψεις και προβληματισμούς. Πάμε λοιπόν. Θέλετε μήπως να σας βοηθήσω, να σας αλλάξω? Γιατί συζητάμε το θέμα αυτό και γιατί μια προϊσταμένη του ΚΕΔΑΣΥ εμφανίζεται εδώ και μιλάει για κακοποίηση? Δεν είμαι ούτε εισαγγελική αρχή, ούτε αστυνομία, αλλά εργάζομαι στο ΚΕΔΑΣΥ. Φαντάζομαι ότι σαν όρος το ΚΕΔΑΣΥ σας είναι γνωστό, υπηρεσία του Υπουργείου Παιδείας, που αξιολογούμε μαθητές που παρουσιάζουν δυσκολίες ένταξης στο σχολικό περιβάλλον, αξιολογούμε, υποστηρίζουμε. Ως λοιπόν προϊσταμένη του ΚΕΔΑΣΥ, μπορώ να σας πω ότι οι μαθητές αυτοί, οι μαθητές που κακοποιούνται ή παραμελούνται, έχουν ενταχθεί ακόμα και στο νόμο της ειδικής αγωγής. Είναι ο 3699 του 2008, αυτός είναι ο νόμος της ειδικής αγωγής, από τότε δεν έχει αλλάξει, εντάσσει τους μαθητές αυτούς στην κατηγορία των μαθητών με σύνθετες γνωστικές, συναισθηματικές και κοινωνικές δυσκολίες. Αν έχετε δει κάποια δική μας νομάτευση αξιολογική, πολύ πιθανό να έχετε συναντήσει αυτόν τον όρο, ως σύνθετες γνωστικές, συναισθηματικές και κοινωνικές, και αναφέρεται στις περιπτώσεις εκείνες των παιδιών που με κάποιο τρόπο έχουν καταφτάσει σε εμάς και έχουμε διαπιστώσει ή έχουμε έγγραφα από δικαστικές αρχές στις οποίες βλέπουμε και ενημερωνόμαστε για κακοποίηση ή παραμέληση του συγκεκριμένου παιδιού. Έρχεται λοιπόν εδώ ο νομοθέτης και τι κάνει? Προσπαθεί όσο είναι δυνατόν να βοηθήσει τους μαθητές αυτούς εντός σχολικού περιβάλλοντος, δίνοντάς τους κάποια προνόμια. Είναι ελάχιστα σε σχέση με αυτό που πραγματικά έχουν ανάγκη. Αλλά για παράδειγμα δίνει τη δυνατότητα στους μαθητές αυτούς να δίνουν προφορικά αντιγραπτά. Σας δίνω τώρα ένα πολύ απλοϊκό θα έλεγα παράδειγμα, αλλά ακόμα και αυτό τι σημαίνει? Ότι ο νομοθέτης αναγνωρίζει ότι η κατηγορία των παιδιών αυτών έχει συγκεκριμένου τύπου ανάγκες, άρα θέλει τη δική μας υποστήριξη. Και τους εντάσσει στην κατηγορία αυτή. Άρα, αν δείτε κάποια αξιολογική έκθεση από εμάς, η οποία αναφέρεται στις σύνθετες, τότε σημαίνει ότι αυτή η γνωμάτευση είναι κάτι αρκετά βαρύ και θέλει προσοχή. Ωραία? Από την άλλη, είμαστε εδώ γιατί δεν μπορούμε να επιλέξουμε και το να μην κάνουμε πράγματα. Είμαστε εδώ λοιπόν σήμερα για να ενημερωθούμε ότι αν υπάρχει κακοποίηση, παραμέληση από τον νόμο, από τον 35.000, είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε ενέργειες. Δεν σημαίνει ότι νιώθω ότι υπάρχει κάτι, έχω ακούσει ότι γίνεται κάτι σε αυτό το σπίτι, σε αυτή την οικογένεια και εγώ γυρνάω και κοιτάω δεξιά και δεν δίνω σημασία. Ο νομοθέτης έρχεται και αναφέρει ότι σε περίπτωση που η εκπαιδευτική, και σας διαβάζω συγκεκριμένα, ότι ο εκπαιδευτικός της πρωτοβάθμιας ή δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, ο οποίος κατά την εκτέλεση του εκπαιδευτικού του έργου, με οποιοδήποτε τρόπο πληροφορείται ή διαπιστώνει ότι έχει διαπραχθεί σε βάρος μαθητή έγκλημα ενδοοικογενειακής βίας, ενημερώνει χωρίς καθυστέρηση τον διευθυντή της σχολικής μονάδας. Ο διευθυντής σχολικής μονάδας ανακοινώνει αμέσως την αξιόπινη πράξη στον αρμόδιο εισαγγελέα, σύμφωνα με τις διατάξεις της παραγράφου 1 του άρθρου 31 του Κώδικα Ποινικής Δικονομίας ή στην πλησιέστερη αστυνομική αρχή. Την ίδια υποχρέωση έχουν οι εκπαιδευτικοί και οι διευθυντές των ιδιωτικών σχολείων, καθώς και οι υπεύθυνοι της πάσης φύσεως μονάδων προσχολικής αγωγής. Κατά τη διαδικασία και τη διαδικασία στο ακροατήριο, ο διευθυντής της σχολικής μονάδας, ο οποίος ανακοίνωσε την αξιόπινη πράξη στις παραπάνω αρμόδιες αρχές, και ο εκπαιδευτικός, ο οποίος την πληροφορήθηκε ή διαπίστωσε, καλούνται να εξεταστούν ως μάρτυρες μόνο αν η πληροφορία δεν αποδεικνύεται με οποιοδήποτε άλλο αποδεικτικό μέσο. Άρα, ο νομοθέτης έρχεται και μας λέει ότι σε περίπτωση που έχετε οποιαδήποτε ένδειξη
δεν λέει ότι δύναται να, αλλά υποχρεούστε να. Ποιος νόμος είναι, συγγνώμη, είναι ο νόμος, δεν φαίνεται, λυπάμαι, αλλά βεβαίως θα έχετε, αν και εφόσον επιθυμείτε να έχετε τις παρουσιάσεις, ευχαρίστως θα τις έχετε. Είναι ο νόμος 35, είναι 3.500 του 2008, θα μπορείτε να το παρακαλώ. Βεβαίως. Γεια σας. Έχουμε. Γνωστές. Έχω στο σχολείο μια περίπτωση που μας πήραν οι κοινωνικές υπηρεσίες του ΒΙΝΕ ότι έχουν καταγγελία το παιδί μυρίζει και όντως κάθε δεν μυρίζει, δεν είναι καθαρό, η μαμά όταν είχε έρθει μας μύριζε αλκοόλ, αλλά έχουν επιληφθεί οι υπηρεσίες. Εμείς αυτή την περίπτωση πρέπει να κάνουμε κάτι από τη στιγμή που ήδη οι κοινωνικές υπηρεσίες έχουν μπει στη μέση. Θα το δούμε και στη συνέχεια. Για να έχουν επιληφθεί οι κοινωνικές υπηρεσίες πρέπει να έχουν λάβει εισαγγελική παραγγελία. Από μόνη τους η κοινωνική υπηρεσία συνήθως, ειδικά στους δήμους τους δικούς μας και γνωρίζω που είστε, δεν κάνουν τίποτα αν δεν έχουν παραγγελία από εισαγγελέα. Βεβαίως, ακόμα και αν είναι πλεονασμός, καλό θα είναι να το αναφέρουμε, ότι το βλέπουμε κι εμείς. Άρα, αυτό είναι παραμένει, θα το δούμε στη συνέχεια. Άρα, ουσιαστικά εγώ τι θέλω να είναι ξεκάθαρο, ότι δεν έχουμε το δικαίωμα να αποκρύψουμε οποιαδήποτε πληροφορία, απλά και μόνο για να μην μπλέξουμε. Γιατί αν γίνει οτιδήποτε, οι πρώτοι που θα ερωτηθούν θα είναι οι εκπαιδευτικοί και ο διευθυντής σχολικής μονάδας. Αυτό το ότι πέσαμε από τα σύννεφα, γιατί αυτό κάθε φορά που γίνεται κάτι και βγαίνει στη δημοσιότητα, δεν μας καλύπτει, δεν πέφτουμε από τα σύννεφα αν τυχόν γίνει κάτι και αυτό είναι μέσα στο σχολείο μας. Μιλάω τώρα δεν μιλάω φαντάζομαι σε ομάδα γονέων, μιλάω σε εκπαιδευτικούς. Ωραία. Πάμε λοιπόν στη συνέχεια. Θέλω λοιπόν σήμερα να μιλήσουμε και να δώσουμε την έννοια για το περιεχόμενο της κακοποίησης και της παραμέλησης. Έχει σημασία να έχουμε ένα κοινό κώδικα επικοινωνίας. Τι είναι κακοποίηση, τι είναι παραμέληση. Να δούμε το φαινόμενο της κακοποίησης και της παραμέλησης τόσο στην Ελλάδα όσο και διεθνώς. Έχει σημασία το ότι, μάλλον έχουμε κανένα λόγο να συζητάμε για ένα θέμα το οποίο μπορεί να απασχολεί ένα πολύ μικρό ποσοστό μαθητών. Θα δούμε ότι δυστυχώς το ποσοστό δεν είναι τόσο μικρό όσο φανταζόμαστε. Θα μιλήσουμε για τις συνέπειες της κακοποίησης, της παραμέλησης και για το θεσμικό πλαίσιο. Αλλά προς το παρόν, να δούμε κάτι. Τι είναι, Κατερίνα? Τίποτα. Πάλι σου εδώ με την πλάκα. Να κάνουμε κάτι. Πού να μπλέξουμε τώρα? Δεν ακούω το παιδί. Τι θέλεις να κάνω? Κάθε χρόνο κακοποιούνται 7.500 παιδιά κάτω των 5 ετών. Πόσο θα περιμένεις μέχρι να κάνεις κάτι? Πέρα λοιπόν από το νομικό κομμάτι με το οποίο ξεκινήσαμε, υπάρχει και το ηθικό κομμάτι. Το ότι είμαστε υποχρεωμένοι να αναφέρουμε οποιαδήποτε παραμέληση και κακοποίηση δεν έχει να κάνει μόνο με την νομική μας υποχρέωση, έχει να κάνει πρωτίστως με την ηθική μας υποχρέωση. Και όλο αυτό έχει, όπως καταλαβαίνετε, έχει μια βάση ακόμα και στη διεθνή νομοθεσία, όπως για παράδειγμα στη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα του Παιδιού. Εδώ αναφέρεται ξεκάθαρα η περίπτωση της κακοποίησης και ποια μέτρα πρέπει κάθε χώρα να λαμβάνει για να αντιμετωπίσει το φαινόμενο. Και να δούμε κάποια στατιστικά, χωρίς να σας κουράσω. Το 1998, 2,3 εκατομμύρια άνθρωποι πέθαναν από αποτέλεσμα βίας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας υιοθετεί την εκτίμηση ερευνητών ότι η διαπροσωπική βία το 2020, έλεγαν τότε, θα ανέλθει από τη 19η στη 12η θέση στη λίστα των 30 πιο σημαντικών αιτιών θανάτου παγκοσμίως. Δυστυχώς διαψεύστηκα. Έγινε η 9η.
Όσον αφορά τώρα στη βία κατά των ανηλίκων, η μελέτη στη Σουηδία ανέφερε ότι 1 στις 5 γυναίκες υπήρξε θύμα κακοποίησης, κύρια κατά τη διάρκεια της εφηβικής και παιδικής της ηλικίας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά ότι 40 εκατομμύρια παιδιά στον κόσμο γίνονται θύματα βίας. Καταλαβαίνετε ότι δεν είναι μικρά τα νούμερα. Πολλές μελέτες εκτίμησης της έκτασης του φαινομένου της βίας σε ανήλικους παρουσιάζουν τεράστιες διακυμάνσεις από 3 έως και 29% στα αγόρια και από 7 έως 36% στα κορίτσια. Κυρίως λόγω των διαφορετικών κριτηρίων. Ξέρετε, στη Φιλανδία και ένα απλό άγγιγμα εισπρόξιμο θεωρείται βία. Δυστυχώς στην Ιεμένη βία μπορεί να θεωρηθεί και δεν θεωρείται βία ο λιθοβολισμός, έτσι. Άρα, με βάση τα κριτήρια, άλλο πράγμα είναι η βία στη Φιλανδία και άλλο πράγμα είναι στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Άρα, γι' αυτό και η μεγάλη διακύμανση στα ποσοστά. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά πως κάθε χρόνο 53.000 παιδιά δολοφονούνται ετησίως. Δεν θέλω να σας κουράσω με τα στατιστικά, έτσι κι αλλιώς σας είπα ότι αν σας ενδιαφέρει το υλικό, θα μπορείτε να το έχετε και να ανατρέξετε. Ας δώσουμε όμως έναν ορισμό για τη βία. Τι εννοούμε βία? Ο Παγκόσμιος πάλι Οργανισμός αναφέρει ότι η βία είναι η εμπρόθετη χρήση φυσικής δύναμης ή εξουσίας, επαπειλούμενη ή πραγματική και η επαπειλούμενη ακόμα εναντίον ενός άλλου προσώπου, του ίδιου του εαυτού ή μιας ομάδας ανθρώπων, η οποία έχει ως αποτέλεσμα την επέλευση ή την αυξημένη πιθανότητα επέλευσης τραυματισμού, θανάτου, ψυχολογικής βλάβης, στρεβλής ανάπτυξης ή αποστέρησης. Νομίζω ότι είναι πολύ ξεκάθαρο πλέον τι εννοούμε βία. Έρχομαι σε αυτό που σας είπα προηγουμένως. Εμένα αυτό που με τρομάζει πιο πολύ από όλη την παρουσίαση είναι αυτό, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Η κακοποίηση είναι σαν το παγόβουνο. Τα φαινόμενα κακοποίησης και παραμέλησης είναι ένα παγόβουνο, όπου πάνω από την επιφάνεια του νερού υπάρχουν κάποια άσχετα περιστατικά, κάποια περιστατικά που εγείρουν υποψία και τα τεκμηριωμένα περιστατικά. Αυτά δηλαδή που ακούμε στα μέσα, στο σχολείο μας, κοίτα, η συγκεκριμένη οικογένεια έγινε αναφορά και έχουμε εισαγγελική και όλα αυτά, είναι εκεί πάνω. Ο κύριος όγκος των θυμάτων κακοποίησης και παραμέλησης είναι ακριβώς κάτω από το νερό. Αυτό για μένα είναι φοβερό. Θα υπάρξουν παιδιά που θα περάσουν όλη τους τη ζωή τους κακοποιημένα και παραμελημένα και εμείς απλά δεν θα το γνωρίζουμε. Όχι, δεν θέλουμε να το ξέρουμε, απλά δεν θα το γνωρίζουμε. Ένας από τους στόχους είναι να σας εξηγήσω γιατί δεν το μαθαίνουμε ποτέ. Γιατί. Όπως επίσης υπάρχουν αρκετοί μύθοι για την κακοποίηση και την παραμέληση. Ένας μύθος είναι ότι η κακοποίηση είναι κακοποίηση μόνο αν περιλαμβάνει σωματική βία. Θα δούμε στη συνέχεια ότι και η συναισθηματική κακοποίηση είναι εξίσου επιβλαβής με τη σωματική. Πολλές φορές αφήνει σημάδια πιο έντονα και πιο βαθιά από τη σωματική κακοποίηση. Όπως επίσης, θα το πούμε στη συνέχεια όσον αφορά και ο κύριος Μαρίας. Μιλάτε εδώ, έχει θέση. Θέλετε να διακόψουμε, να πείτε μια... Ένας άλλος μύθος είναι ότι μόνο οι κακοί άνθρωποι κακοποιούν τα παιδιά τους. Θα το δούμε στη συνέχεια ότι είναι ένας από τους πιο μεγάλους μύθους που μπορεί να υπάρξουν. Ένας από τους λόγους που υπάρχει το παγόβουνο είναι και αυτό. Γιατί ένας ευυπόληπτος πολίτης, ένα άτομο του ψηλού κοινωνικο-οικονομικού στάτους, ένας πολύ μορφωμένος, ένας ακαδημαϊκός, ένας εισαγγελέας, δεν μπορεί ποτέ να έχουν το προφίλ ενός κακοποιού, φαντάζομαι. Κι όμως, έρχονται τα μέσα και βγάζουν σαν πυροτεχνήματα
κάποιες τέτοιες περιπτώσεις και η έρευνα έχει δείξει ότι αυτά δεν είναι μεμονωμένα περιστατικά, είναι το παγόβουνο που λέγαμε. Επίσης, σαν συνέχεια του προηγούμενου μύθου είναι και αυτό, ότι δεν συμβαίνει στις καλές οικογένειες. Μόνο οι φτωχές οικογένειες με χαμηλό κοινωνικο-οικονομικό στάτους, οικογένειες που είναι στην ανεργία ή γενικά στην ανέχεια είναι κακοποιητικοί. Λάθος. Λάθος. Οι θύτες είναι μόνο άγνωστοι. Μεγάλος μύθος. Θα το δείτε και στη σεξουαλική κακοποίηση. Δυστυχώς, δεν είναι άγνωστη η κακοποίηση. Επίσης, άλλος ένας μύθος είναι ότι τα κακοποιημένα παιδιά μεγαλώνοντας γίνονται πάντα θύτες. Ευτυχώς όχι. Αλλά εκεί θέλει τη δική μας παρέμβαση και σίγουρα θέλει ψυχοθεραπευτική βοήθεια ένα παιδί θύμα κακοποίησης παραμέλησης. Αλλά θα το δούμε στη συνέχεια. Να δώσουμε λοιπόν κάποιους ορισμούς για την κακοποίηση και την παραμέληση. Δεν θα μιλήσω εγώ. Θα ήθελα να ακούσετε μερικά παιδιά τα οποία έχουν απευθυνθεί στο χαμόγελο του παιδιού. Όπως καταλαβαίνετε, θα κρατήσουν την αναμνημία τους και γι' αυτό δεν φαίνονται και πολύ τα πρόσωπά τους. Αλλά θα ήθελα να τους ακούσετε. Βρήκα το θάρρος και είπα στη μαμά μου ότι η πολλά βράδια που βάζουμε έχει χυμάτα μαζί και με κακοποιήσει σεξουαλικά. Και αν έχει νεύρα, θα με χτυπήσει, όπως κάνει στην ίδια. Αυτό σημαίνει τα τελευταία 2 χρόνια. Η μάνα μου είπε ότι λέω ψέματα και τον μπάζω είναι ο καλύτερος άνθρωπος στον κόσμο. Πώς τολμάς να λες τέτοια πράγματα? Θα σε στείλω σε ίδρυμα, με απείλησε. Δεν θα διαλύσεις εσύ την οικογένειά μας παλιό. Όταν ήμουν 13, είχα ένα φίλο που έμενε στο διπλανό για μέρες μου. Κάναμε καλή παρέα και είχα καλές σχέσεις και με τους γονείς του. Από το παράθυρο της κουζίνας μας έβλεπα στο σαλόνι τους. Ο πατέρας του εκεί συνήθιζε να κυκλοφορεί γυμνός και εγώ που περιέργεια και μόνο κοιτούσα. Όταν μια μέρα πήγα σπίτι για να δω έλειπε και ο πατέρας του με υποδέχτηκε φορώντας μόνο μια πετσέτα. Κάτσαμε να τα πούμε όσο τον περιμένω. Μου είπε «Άντρες είμαστε, κοίτα τι έβλεπε» και μου έδειξε στο κινητό του ένα βίντεο πορνό. Πάγωσα. Ζήτησα να φύγω, αλλά δεν τα κατάφερα. Με βίασε. Όταν τελείωσε, έβαλε τα κλάματα, μου ζήτησε συγγνώμη και να μην το πω πουθενά. Να το κρατήσω μυστικό γιατί θα πάει φυλακή και εγώ ίδρυμα. Του υποσχέθηκα ότι δεν θα το πω πουθενά. Πήγα σπίτι και έκανα μπάνιο. Ένιωθα ότι για όλο αυτό φταίω μονάχα εγώ. Τι όμορφη που είσαι! Τι καλή μαθήτρια! Και είμαι περήφανος για σένα. Σε βλέπω σαν παιδί μου. Αυτά μου λέει ο θείος μου όταν ήμουν 12 χρονών και με φιλοξενούσε τα καλοκαίρια με τη θεία μου. Και όταν μια μέρα του είπα ότι μου ήρθε περίοδος, μου είπε ότι πρέπει να πάψω να φέρομαι σε παιδί. Μου είπε ότι τώρα πρέπει να φέρομαι σαν γυναίκα. Και μου έδωσε να δοκιμάσω τσιγάρο. Μου είπε πως ήταν καλύτερο να τα πάρω από εκείνο παρά από κάποιον άνθρωπο. Μου είπε ότι οι γονείς μου δεν θα καταλάβουν και να το κρατήσω μυστικό. Ούτε κατάλαβα πώς ξεκίνησε η κακοποίηση. Το μόνο που θυμάμαι είναι ότι ξεκίνησε με τρυφερότητα. Και αυτό συνεχίστηκε όλο το καλοκαίρι. Πρώτα τρυφερά, μετά βία και μετά πάλι τρυφερά. Και τα επόμενα 2 καλοκαίρια πάλι τα ίδια. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω πολλά όσον αφορά στους ορισμούς. Ήδη τα παιδιά μας δώσαν να καταλάβουμε αρκετά για το τι είναι κακοποίηση. Αυτό που πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση και στις δικές μου στις συνεδρίες με κάποια από αυτά τα παιδιά, όπως σας είπα, έχω ασχοληθεί με το θέμα συνεργαζόμενοι με το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού, είναι αυτό που είπε στο τέλος και σχεδόν όλα τα παιδιά το μετέφεραν, ότι νιώθω ότι φταίω εγώ. Εκεί ουσιαστικά θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο κομμάτι και το πιο δύσκολο διαχειρίσιμο κομμάτι, όπου το ίδιο το παιδί
βιώνει την όλη κακοποίηση ως δική του ευθύνη. Έχουμε πολλές τέτοιες κακοποίησεις. Είμαι σίγουρη ότι έχετε ακούσει για τη σωματική κακοποίηση, για την παραμέληση, για τη σεξουαλική κακοποίηση, για τη ψυχολογική συναισθηματική κακοποίηση, παραμέληση, το σύνδρομο Μιχάουζεν δι' αντιπροσώπου. Έχει γίνει πολύ γνωστό τελευταία αυτό. Κάποτε όταν κάναμε αντίστοιχες ενημερώσεις μου λέγανε τι είναι αυτό. Δυστυχώς τα μέσα μας ενημέρωσαν το τελευταίο καιρό, όσοι δεν είστε, έτσι δεν το γνωρίζετε, είναι η περίπτωση εκείνη των φροντιστών, κυρίως των μητέρων, όπου κακοποιούν τα παιδιά τους, χορηγώντας είτε φαρμακευτική αγωγή που δεν χρειάζεται το παιδί, είτε αρρωσταίνοντας το παιδί επίτηδες, για να μπορεί το σύστημα να ενδιαφέρεται με την ίδια και το παιδί της. Τα περισσότερα από αυτά τα παιδιά νοσηλεύονται για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στα νοσοκομεία και δυστυχώς το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών των παιδιών καταλήγουν. Έχουμε την περίπτωση αυτή της Πισπυρίγου, όπου από ό,τι αποκαλύφθηκε τελικά, τουλάχιστον έτσι δείχνουν τα πράγματα, είναι ακριβώς η περίπτωση αυτή του συνδρόμου Μιχάουζεν δι' αντιπροσώπου. Γιατί το αυθεντικό σύνδρομο Μιχάουζεν είναι όταν εγώ ίδια προκαλώ κακό στον εαυτό μου, ακριβώς γιατί θέλω όλοι να αρχίσετε να ασχολείστε μαζί μου. Το δι' αντιπροσώπου όμως είναι κάτι ακόμα πιο βαθύ και πιο βαρύ και φαντάζομαι ότι όλοι όσοι και είμαστε δεν είμαστε μαμάδες, μας τρομοκρατεί το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχει μια μαμά η οποία θα κάνει από μόνη της τόσο μεγάλο κακό και δεν μπορεί να κάνει πίσω. Το έχει ανάγκη, γιατί με αυτόν τον τρόπο νιώθει ότι ο κόσμος θα αρχίσει να τη νοιάζεται. Είναι ένα πολύ σοβαρό ψυχιατρικό θέμα που δυστυχώς οδηγεί τα παιδιά στο θάνατο. Υπάρχουν βέβαια και άλλα είδη κακοποίησης, αλλά αν μπορούσαμε να τα συγκεντρώσουμε σε τρεις μεγάλες κατηγορίες, είναι η σωματική, είναι η ψυχολογική και η σεξουαλική. Σωματική, πολύ μεγάλα τα ποσοστά. Το ξύλο, συνάδελφοι, δεν βγήκε από τον παράδεισο. Αυτό πλέον είναι κανόνας. Δεν αγγίζουμε για κανένα λόγο. Ευτυχώς που έχουμε φτάσει στο σημείο να λέμε ότι ακόμα και μια ξυλιά στο ποπό είναι είδος κακοποίησης. Και τα στατιστικά νομίζω ότι είναι αμήλικτα όσον αφορά σε αυτό. Ποια σημάδια θα μπορούσαν να μας οδηγήσουν στην ιδέα της κακοποίησης? Σημάδια που σχετίζονται πιθανά με κακοποίηση. Τραυματισμοί, ειδικά στο κεφάλι και το πρόσωπο, σε βρέφη που δεν έχουν κατακτήσει ακόμα την κίνηση. Έρχεται μία μαμά και λέει «Ωχ, έπεσε, κοιτάξτε πώς χτύπησε στο κεφάλι του». Και το παιδί ακόμα δεν έχει κουτσουλήσει ή δεν έχει σηκωθεί στα κάγκελα. Αυτό αμέσως δημιουργεί ευτυχώς υπόνοιες στους γιατρούς, όπου αρχίζουν και αντιλαμβάνονται, ευτυχώς τα τελευταία χρόνια, αυτές τις ενδείξεις κακοποίησης. Όπως για παράδειγμα μου είπε ένας γιατρός, δεν μπορώ να θεωρήσω ότι είναι ατύχημα όταν δω ένα μωρό με καμένα πόδια μέχρι εδώ. Ή δεν μπορώ να δω ένα μωρό με καμένα τα οπίστια. Δεν έχει Αυτό σας λέω ότι είναι τραυματισμοί που δεν δικαιολογούνται με άλλο τρόπο. Παρεμπιπτόντως, ευτυχώς εμείς δεν βλέπουμε βρέφη. Όσοι είναι στους παιδικούς σταθμούς έχουν βιώσει τέτοιες περιπτώσεις. Είναι πάρα πολύ συνηθισμένο για τις κακοποιητικές μητέρες. Μου φαίνεται πολύ περίεργο σαν όρος, αλλά υπάρχουν κακοποιητικές μητέρες που καίνε τα παιδιά τους σε καυτό νερό.
Και λένε ότι κάηκαν, πήγα να το κάνω μπανάκι. Στους 100 βαθμούς. Άρα τραυματισμοί με μόλοπες, επιφανειακές πληγές για τους οποίους δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, τραυματισμοί που έχουν ορισμένο σχήμα ή μοιάζουν να έχουν προκληθεί από ένα αντικείμενο, τραυματισμοί διαφορετικών ηλικιών, δεν μπορείς να δικαιολογήσεις ένα παιδί το οποίο δεν περπατάει ακόμα ότι έπεσε από τις σκάλες. Γιατί έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις, το ότι έπεσε από τις σκάλες το μωρό. Το μωρό ακόμα δεν περπατά. Και τέλος, όπως σας είπα, σε ασυνήθιστα μέρη, όπως τα αυτιά, ο κορμός, ο λαιμός ή η γλουτή. Άλλα διαγνωστικά στοιχεία κακοποίηση είναι όταν ο γονέας καθυστερεί πολύ να αναζητήσει βοήθεια. Ιστορικό με ασάφειες. Όλα αυτά, ευτυχώς, οι γιατροί με αντίστοιχα επιμορφωτικά που κάνουν, πλέον τα αναγνωρίζουν πάρα πολύ εύκολα ή τουλάχιστον πολύ πιο εύκολα από ό,τι κάποιες δεκαετίες πριν. Να σας δώσω και ένα προσωπικό βίωμα, όπου η μικρή μου κόρη είχε ένα μικρό ατύχημα γιατί η μεγάλη μου την έσπρωξε και χτύπησε εδώ στα χείλια της, έπεσε και χτύπησε και βγήκε λίγο ένα πετσάκι από εδώ και έτρεχαν αίματα. Εγώ σε λιπόθυμη κατάσταση, δεν ξέρω πώς πήγα το παιδί στο νοσοκομείο. Πάω το παιδί στο νοσοκομείο, εμφανώς αναστατωμένη. Βέβαια είχα σταματήσει να τρέμω ολόκληρη, γιατί έπρεπε να κάνω και με το μωρό. Ήταν 1,5-2 χρονών, μόλις είχε αρχίσει να περπατά. Πάω εκεί, με κοιτάει ο γιατρός, μου λέει τι ακριβώς έγινε. Λέω έπεσε, έκανε. Λέει πώς έπεσε. Λέω έπεσε. Λέει εδώ φαίνεται χτύπημα. Λέω ναι, έπεσε και χτύπησε. Σας πληροφορώ ότι με κοιτούσαν με ένα τέτοιο τρόπο, όπου δεν κατάλαβα, λέω κάτι έχει ο γιατρός, δεν μπορεί, δεν φυσιολογική αντιμετώπιση, γιατί με κοίταγε και μου λέει, θέλω να μου πείτε ακριβώς τις κινήσεις. Δεν ποιες κινήσεις, με το έσπρωξε. Όταν πέρασε η ώρα και το περιέθρεψαν, έβαλαν ό,τι ήτανε, πάω εγώ στο γιατρό και λέω, εντάξει, πραγματικά σας ευχαριστώ, γιατί όμως μου μιλήσατε έτσι. Σας λέω ότι μου μίλησε επιθετικά σχεδόν, με μια επιθετικότητα από την οποία δεν μπορούσα να εξηγήσω με κανένα τρόπο. Και γύρισε εκεί και μου είπε ότι ξέρετε, εδώ τα περισσότερα περιστατικά που καταφθάνουν από μικρά παιδιά είναι τα από παιδιά που ήδη οι γονείς το προκαλούν. Άλλη λιποθυμία εγώ, λέω δεν μπορεί να γίνεται τέτοιο πράγμα. Δηλαδή, ουσιαστικά θεώρησε ότι ήταν πολύ πιο πιθανό να έχω χτυπήσει εγώ το παιδί από ότι όλο αυτό που του εξήγησα, το οποίο φαινόταν κάπως. Τώρα, πώς είναι δυνατόν, έσπρωξε, έπεσε, χτύπησε και γέμισε αίματα. Θέλω να σας πω ότι πλέον οι γιατροί είναι αρκετά ευαισθητοποιημένοι. Είναι αρκετές τέτοιες περιπτώσεις. Αυτό. Αλλά αυτό με συγκλώνησε ακόμη πιο πολύ, γιατί τότε που, επειδή και εγώ ασχολιόμουν με το θέμα, γύρισαν και μου είπανε, ξέρετε τι έρχεται εδώ. Ξέρετε πόσα περιστατικά κακοποιημένων μωρών διαχειριζόμαστε. Τα περισσότερα από αυτά είναι μωρά τα οποία τα καίνε. Τα εγκάβματα είναι τα πρώτα σε ποσοστό κακοποίησης και αμέσως μετά είναι τα κατάγματα. Αυτά. Βεβαίως. Αυτά μπορεί να είναι αυτό Ποιο? ταξίματα. Είναι άλλες περιπτώσεις, συνήθως είναι γονείς που είναι... Ναι, γιατί εκεί δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά είναι περιπτώσεις που οι γονείς για τους δικούς τους λόγους κακοποιούν τα παιδιά τους, μεταξύ των οποίων είναι τοξικό εξαρτώμενοι γονείς, είναι γονείς που κάνουν χρήση, γονείς που δεν θέλουν τα παιδιά τους και νομίζω ότι όλοι οι κακοποιητικοί γονείς δεν είναι άτομα που ανήκουν στην κατηγορία των διαταραχών. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω σε καμία περίπτωση φεύγοντας από εδώ να πω ότι ξέρετε είναι διαταραχμένοι, παύλα άρρωστοι. Για μένα, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη, βεβαίως ο καθένας μπορεί να έχει τη δική του άποψη, δεν πρέπει να απενοχοποιηθεί. Είμαι άρρωστος, τι να κάνω.
Εντάξει, δηλαδή μην πάμε στην άλλη πλευρά. Ακόμα και η περίπτωση του Μιχάουζεν. Δεν απενοχοποιείς. Αν όντως έχεις θέμα, θα πρέπει να ψάξεις από νωρίς να το λύσεις. Δηλαδή, το γεγονός ότι είμαι άρρωστος δεν με καθιστά αθώο. Δική μου άποψη. Και θα επανέλθω σε αυτό που σας είπα προηγουμένως, στο γιατί τελικά είναι τόσο δύσκολο να το εντοπίσουμε. Γιατί στο μυαλό μας όλοι έχουμε μια εικόνα του κακοποιού, ο οποίος είναι κάπως άσχημος, κάπως, πώς να πω, όχι περιποιημένος, φτωχός. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα η λανθάνουσα θεωρία για τον κακοποιό, για όλες μας, δηλαδή αν αυτή τη στιγμή σας ρωτούσα φτιάξτε μου μια εικόνα ενός κακοποιού, όλοι φαντάζομαι, όλοι. Χωρίς κοστούμι και γραβάτα. Μπράβο. Δεν θα είχε κοστούμι. Τουλάχιστον δεν θα ήταν με γραβάτα και κοστούμι. Αλλά... Have you been with boy for money? Yes, Dad. How's your Rotary Club meeting today? Oh. It's cold. It's baptized. Η άλλη οικογένεια που δεν είναι τόσο πλούσια. Δυστυχώς, ένας από τους λόγους του παγόβουνου είναι και αυτός. Δεν μπορείς να προβλέψεις, δεν έχεις σαφείς δείκτες. Κάτι που για άλλες περιπτώσεις έχουμε δείκτες μαθησιακών δυσκολιών, δείκτες. Στην κακοποίηση υπάρχουν ενδείξεις, υπάρχουν δείκτες, αλλά δεν είναι πάρα πολύ σαφείς. Όσον αφορά στην παραμέληση, να φύγουμε λίγο από την κακοποίηση, να πάμε στην παραμέληση. Η παραμέληση έχει να κάνει με υπολοιπόμενη ανάπτυξη μη οργανικής. Όταν ένα παιδί είναι παραμελημένο, ο πιο σημαντικός δείκτης είναι ότι ουσιαστικά έχει μια υπολοιπόμενη ανάπτυξη που δεν έχει μια οργανική αιτιολογία. Υπάρχει συνήθως άρνηση ή καθυστέρηση παροχής υπηρεσιών υγείας, άρνηση ή καθυστέρηση υποτίμηση γενικών ή ειδικών εκπαιδευτικών αναγκών. Πάμε λίγο στα δικά μας. Είμαι σίγουρη θα κάνετε το ερώτημα. Τουλάχιστον προετοιμάστηκα. Που λέγαμε. Ένα παιδί που πρέπει να πάει στο ειδικό σχολείο και οι γονείς δεν θέλουν να το πάνε στο ειδικό, είναι ή δεν είναι παραμέληση? Και γιατί είναι παραμέληση? Γιατί? Είναι παραμέληση. Τουλάχιστον είχε τεθεί όταν ήμουν εδώ το θέμα ότι στο ειδικό σχολείο θεωρούν καταρχάς ότι το παιδί πολλές φορές δεν είναι για ειδικό σχολείο γιατί οι περιπτώσεις είναι πιο βαριές και θεωρούν ότι θα εξελιχθεί, θα έχει μια άσχημη πορεία. Αυτό προβάλλει. Οι γονείς... Ναι, παρακαλώ. Ναι, θέλω να πω ότι βεβαίως και είναι παραμέληση, διότι το περιβάλλον του ειδικού σχολείου είναι για ένα παιδί που διαγυμνώσκεται με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Θα μπορέσει εκεί να λάβει μια συγκεκριμένη εκπαίδευση. Αν το αφήσει στο υπόλοιπο περιβάλλον, είτε θα αποτελέσει θύμα εκφοβισμού και των εκπαιδευτικών, και από μέρους των εκπαιδευτικών, και από μέρους των μαθητών, δεν θα μπορεί, θα αυτοϋποτιμάται διαρκώς, διότι θα είναι εκ των πραγμάτων κατώτερο των περιστάσεων κάθε φορά και επομένως δεν θα μπορέσει το παιδί
έστω στο δικό του πλαίσιο να αυτό πραγματοθεί, να προχωρήσει. Ουσιαστικά είναι ένα επιχείρημα που προβάλλουν οι γονείς, γιατί σε αυτή τη φάση δεν είναι έτοιμοι να δεχτούν τη διαφορετικότητα του παιδιού τους. Νομίζω ότι όλοι το βιώνουμε αυτό και στη διοίκηση. Νομίζω καταφθάνουν πάρα πολλές τέτοιες περιπτώσεις γονέων οι οποίοι αμφισβητούν τις προτάσεις είτε του ΚΕΘΑΣΥ είτε του ΚΕΘΑΣΥ πρωτίστως για φοιτηση σε ένα ειδικό σχολείο. Και ουσιαστικά βλέπεις ότι το παιδί υπολείπεται σε δεξιότητες ακριβώς γιατί δεν έχει δεχτεί την εκπαίδευση που είναι ακριβώς αυτό που λέμε στα μέτρα του. Και ας το κάνουμε λίγο πιο φιλικό στην ειδική αγωγή, γιατί το ειδικό σχολείο είναι κάτι πάρα πολύ γενικό. Είχα περίπτωση γονέα με κοφό παιδί, 90 με 100% ολική κόφωση, ο οποίος αρνείτον να φοιτήσει το παιδί του στο κοφό. Και έλεγε ότι κάποια στιγμή θα ακούσει, η επιστήμη προοδεύει και θα μπορέσει να ακούσει, άρα δεν έχει νόημα να πάει στο κοφόν και φυσικά δεν έχει νόημα να μάθει τη νοηματική. Το παιδί, όπως καταλαβαίνετε, δεν απέκτησε μητρική γλώσσα. Και νομίζω ότι όλοι, ως εκπαιδευτικοί, γνωρίζουμε πόσο βασικό είναι ένα παιδί να αποκτήσει μητρική γλώσσα για να μπορέσουμε να στήσουμε όλη την εκπαίδευση. Ένα παιδί που δεν μιλά και δεν ακούει και ουσιαστικά προσπαθεί με μία χιλιανάγνωση να καταφέρει επικοινωνία, είναι δεδομένο ότι θα υπολείπεται και μαθησιακά. Άρα στην ουσία αυτός ο γονέας λειτουργήσε, δεν θέλω να πω κακοποιητικά, αλλά μπορεί και να είναι κακοποιητικά τελικά, παραμελώντας τις πραγματικές ανάγκες του για να προβάλλει το εγώ του. Γιατί ξέρω περίπτωση τέτοια μητέρας, η οποία το έχει πιέσει το παιδί της στο έπακρο. Το παιδί βέβαια ανταποκρίθηκε τελικά και όλο το περιβάλλον επενεί τη μητέρα. Ανταποκρίθηκε, έγινε πέρα στο πανεπιστήμιο κτλ. Αλλά τι μπορεί να έχει μέσα του αυτό το παιδί. Δεν θέλω να σας κουράσω με όλα αυτά. Λέγοντας επίσης, εδώ, γι' αυτό σας θεωρώ ότι καλό θα είναι να έχετε την παρουσίαση, αν θέλετε να ανατρέχετε σε αυτή, για να δούμε κάποια σημάδια που πιθανόν να σχετίζονται με παραμέληση του παιδιού, όπως στο σώμα του παιδιού ή στη συμπεριφορά του. Για παράδειγμα, στο σώμα του παιδιού μπορούμε να δούμε τραυματισμούς ως αποτέλεσμα απουσίας επίβλεψης, τραυματισμούς στους οποίους η ιατρική φροντίδα έχει καθυστερήσει ή αποφευχθεί, ρουχισμός ακατάλληλος για τις καιρικές συνθήκες. Νομίζω ότι όλοι έχουμε. Τώρα, λίγο έρχονται μαθητές σας στο μυαλό, καθώς τρέχουμε λίγο στις ενδείξεις. Ελλειπής ή ακατάλληλη σε θρεπτικά στοιχεία διατροφή. Έχω δει, δυστυχώς και στη δική μου εκπαιδευτική πορεία, παιδιά που έρχονται με ένα σακουλάκι με πατατάκια και ένα κρουασάν κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Πατατάκια και κρουασάν. Η παραμέληση προσωπικής υγιεινής. Αυτό που μόλις τώρα αναφέρατε, αλλά άρα βλέπετε ότι είναι ξεκάθαρη παραμέληση. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Στην περίπτωση που ο γονιός έχει το παιδί έχει πρόβλημα, αυτό είναι ουσιαστικά παραμέληση. Μακροπρόθεσμα. Εκεί τι μπορούμε να κάνουμε. Εκεί θέλετε να το δούμε λίγο στη συνέχεια. Νομίζω ότι αμέσως μετά θα μιλήσουμε. Ωραία, καλά μας τα λες και τι κάνουμε τώρα. Θα πω όμως και στο επόμενο πιο βαρύ για μένα θέμα, αλλά ας αφήσω πάλι το βίντεο να μιλήσει μόνο του.
μην έχεις πριτσάτα. Δεν ξέρω. Τι συμβαίνει? Τίποτα σου. Έχεις τίποτα? Να σας πω λίγο. Ανεμονιαστήκαμε την περασμένη εβδομάδα. Δυστυχώς όλα αυτά είναι βαθιά κρυμμένα στη ψυχή και στο μυαλό όλων αυτών των παιδιών που τα βιώνουν. Επανέρχομαι στο παγόβουνο, κρατήστε το αυτό. Μέσα στις τάξεις μας μπορεί όντως να υπάρχουν παιδιά που βιώνουν κάτι όπως το κορίτσι. Δεν είναι ούτε παραμύθι, ούτε σινεμά. Δυστυχώς είναι η καθημερινότητα και δυστυχώς, σας λέω, τα πράγματα δείχνουν ότι τα ποσοστά αυξάνονται αντί να μειώνονται. Άρα, αν ορίσουμε με κάποιο τρόπο τη σεξουαλική παραβίαση ανηλίκων, αυτή θεωρείται η συμμετοχή, η έκθεση παιδιών και εφήβων σε πράξεις με σεξουαλικό περιεχόμενο, υποκινούμενες από ενήλικα, που συνήθως έχει σχέση φροντίδας ή οικειότητας με το παιδί και οι οποίες έχουν ως σκοπό τη σεξουαλική διέγερση ή και την ικανοποίηση του ενήλικα. Κρατήστε το οικείο. Σεξουαλικά κακοποιός, θήτης. Δεν είναι κάποιος που μας τρόμαζαν οι μαμάδες και οι γιαγιάδες. Μη βγεις έξω, παιδί μου, θα σε βιάσουν. Δεν βιάζουν έξω. Είναι ελάχιστες περιπτώσεις, είναι σαν να πέσεις με το αεροπλάνο. Τέτοια είναι τα ποσοστά της βίας, της σεξουαλικής βίας. Είναι πολύ μεγαλύτερα τα ποσοστά της σεξουαλικής κακοποίησης από πατέρα, από παππού και από θείο. Δεν θέλετε να ξέρετε ότι υπάρχουν και κακοποίησεις σεξουαλικές σε αγόρια. Το βίντεο ήταν για κορίτσι. Τα ποσοστά κακοποίησης των αγοριών πάνε να αγγίξουν τα ποσοστά των κοριτσιών. Σας τα αφήνω αυτά, έτσι κι αλλιώς θα τα έχετε, να μην σας κουράσω. Έχει επιπτώσεις όλο αυτό? Ναι. Έχει άμεσες και έμεσες, μακροπρόθεσμες. Άμεσες είναι το άγχος, η κατάθλιψη, η παλινδρόμηση. Βλέπουμε παιδιά που ξαφνικά, ενώ είχαν καθαρίσει, ξεκινούν πάλι ενούρηση και εγκόπρηση. Διαταραχή από οξύ στρες, αίσθημα ενοχής, χαμηλή αυτοεκτίμηση. Το 99% των παιδιών που ερωτήθηκαν όταν κακοποιήθηκαν σεξουαλικά, το πρώτο πράγμα που ανέφεραν στην πραγματογνωμοσύνη είναι ότι κάτι έκανα και φταίω και πληρώνω γι' αυτό. Διαταραχές ύπνου όρεξης, διαταραχές της ψυχοσεξουαλικής ανάπτυξης, διαταραχές συγκέντρωσης προσοχής, κοινωνική απόσυρση και πτώση της σχολικής επίδοσης. Μακροπρόθεσμα, αυτά τα παιδιά συνήθως αναπτύσσουν αγχώδεις διαταραχές, συναισθηματικές διαταραχές, κυρίως κατάθλιψη, οριακή διαταραχή της προσωπικότητας, διασχιστικές διαταραχές, διαταραχές σεξουαλικότητας, διαταραχές πρόσληψης τροφής, ανορεξία ή βουλημία.
χρήση αλκοόλ, ουσιών, αυτοκτονική ή παραυτοκτονική συμπεριφορά, ψυχοκοινωνικές επιπτώσεις, σεξουαλική ελευθεριότητα, παραβατική συμπεριφορά, κοινωνικές επιπτώσεις, πρώιμη εγκατάλειψη σχολείου, εμπλοκή σε έκνομες δραστηριότητες κ.ο.κ. Διαλύεται η προσωπικότητά τους. Δεν είναι απλό. Δυστυχώς ο δράστης, και αυτό θέλω να το κρατήσετε, είναι ενήλικος και σίγουρα τις περισσότερες φορές είναι μέλος της οικογένειας, συγγενής, φιλικό, άλλο πρόσωπο φροντίδας ή πρόσωπο άγνωστο προς το παιδί ελάχιστες φορές. Δυστυχώς όσοι είμαστε στον αθλητισμό, μπορώ να σας πω ότι και εκεί έχουμε περιπτώσεις κακοποίησης, αλλά εκεί ουσιαστικά ο ενήλικας, όπως βλέπετε, είναι και αυτό, δεν είναι άγνωστο πρόσωπο, είναι πολύ οικείο πρόσωπο και πολλές φορές για τους αθλητές, ειδικά σε αυτούς που είναι στον πρωταθλητισμό, είναι και μια πατρική φιγούρα. Άρα θεωρείται μια κλασική περίπτωση σεξουαλικής κακοποίησης αυτής της μορφής που εκτενώς αναφέραμε. Θα ήθελα να κρατήσετε και θα σας στείλω τους δείκτες, δηλαδή τι πρέπει να κοιτάω σε περίπτωση που έχω υπόνοιες και τι γίνεται. Ίσως θα σας ενδιέφερε να δείτε πώς εξελίσσεται ένα περιστατικό το οποίο εγώ με κάποιο τρόπο θα το αναφέρω στην εισαγγελία. Γιατί όπως σας είπα προηγουμένως, όλα αυτά που περιγράψαμε τελικά, με βάση την νομοθεσία που είδαμε και στην αρχή, θα πρέπει να καταλήξουν εισαγγελία. Δεν υπάρχει ερώτηση τι κάνω, είναι μονόδρομος. Με το που δείτε κάτι από όλα αυτά που είδαμε προηγουμένως, μονόδρομος είναι οι εισαγγελικές αρχές. Άρα, αν έχω υποψίες, τι κάνω. Υπάρχουν δύο δρόμοι. Ο πρώτος δρόμος είναι να καλέσω το γονέα. Καλώ το γονέα και του αναφέρω ότι ξέρω τι γίνεται. Έχω δει ότι το παιδί έρχεται εδώ με γρατζουνιές, έρχεται εδώ με μόλοπες, έρχεται εδώ με κρύο 5 βαθμούς με κοντομάνικο, έρχεται εδώ άπλυτο, έρχεται εδώ νηστικό. Θα μου πείτε, είναι όλα παραμέληση? Όχι, γιατί εκεί σταθμίζουμε και άλλους παράγοντες. Δεν μπορούμε να θεωρήσουμε κακοποιητική μια οικογένεια ή μια οικογένεια που παραμελεί το παιδί όταν η ίδια δεν έχει οικονομικούς πόρους να συντιστεί. Εκεί πρέπει να το δούμε αλλιώς. Εκεί όντως θα πρέπει να δούμε αν οι κοινωνικές υπηρεσίες μπορούν να τους εντάξουν στο κοινωνικό παντοπολείο και όλα αυτά. Δεν είναι όλα κακοποίηση, παραμέληση. Όταν όμως, ενώ θα μπορούσαν εκείνη η διαφορά της ανέχειας και της παραμέλησης, ενώ βλέπεις ότι μπορεί, δεν το κάνει. Εκεί μιλάμε για παραμέληση. Εκεί λοιπόν ενημερώνουμε το γονέα, ότι ξέρεις, συμβαίνει αυτό. Εγώ με βάση τον νόμο πρέπει να κάνω κάτι. Δεν θέλω να σου πάρω το παιδί, γιατί πολλοί γονείς τι λένε, θα κάνεις και θα μου πάρουν το παιδί. Δεν θέλω να σου πάρω γιατί, παρένθεση, όσο και κακοποιητικό να είναι το περιβάλλον, εκτός από τις πολύ τραβηγμένες περιπτώσεις, βλέπε σεξουαλική κακοποίηση, βλέπε όλα αυτά που είδαμε προηγουμένως, η βοήθεια στην οικογένεια φαίνεται ότι είναι πιο σημαντική για την ομαλή εξέλιξη του παιδιού από ότι να τραβήξεις το παιδί και να το πας στο ίδρυμα. Γιατί ο εισαγγελέας έχει ένα δρόμο. Αν δηλαδή δεν μπορεί η οικογένεια να φροντίσει το παιδί, ένας είναι ο δρόμος. Ίδρυμα μέχρι να βρεθεί η ανάδοχη οικογένεια. Ξέρετε, η διαδρομή είναι επίπολη. Δηλαδή λέμε εμείς τώρα ναι στον εισαγγελέα, αλλά πρέπει να ξέρουμε και τι ακολουθεί. Στόχος είναι να ενδυναμωθεί η φυσική οικογένεια του παιδιού. Σαφώς όχι, εκεί είναι κάθετοι όλοι και νομίζω και οι γιατροί, αλλά νομίζω και εμείς, δεν νομίζω ότι θα έχουμε διαφορετική άποψη, δεν μπορείς να αφήσεις το παιδί σε μια οικογένεια που κακοποιείται σεξουαλικά. Εκεί
το παίρνεις την ίδια στιγμή. Την ίδια στιγμή δεν κουβεντιάζεις. Σεξουαλική κακοποίηση δεν φτιάχνει. Εκεί κόβεις. Αλλά όλα τα άλλα, η σωματική κακοποίηση ίσως είναι μια ένδειξη από την οικογένεια ότι έχει ανάγκη από βοήθεια. Νομίζω ότι οι ψυχολόγοι εδώ έχουν πολλά να πούν. Ότι μια μητέρα κακοποιητική μπορεί η ίδια να νιώθει ανασφάλεια και η ίδια να έχει ανάγκες υποστήριξης κτλ. Στη σεξουαλική κακοποίηση όμως τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Εκεί καλείς στο γονιό αν έχεις μαρτυρία για σεξουαλική κακοποίηση. Ναι, εκεί λες στο γονέα, βεβαίως, λες στο γονέα, καταρχάς με το που θα έχεις ένδειξη σεξουαλικής κακοποίησης, το αναφέρεσαι, θα το δούμε και συνέχεια, στην εισαγγελία και στο αστυνομικό τμήμα και παίρνει το παιδί. Αυτό λέω, θα καλέσεις πρώτα το γονέα και θα του πεις ότι εγώ ξέρω ότι κάνεις αυτό, όχι. Έτσι, εκτός αν καλέσεις τον έτερο γονέα, ο οποίος, γιατί έχουμε μια περίπτωση τέτοια που διαχειριζόμαστε αυτή τη στιγμή εδώ στην περιοχή, δυστυχώς και νομίζω ότι και ο κύριος Μαρίνος γνωρίζει ότι αυτή τη στιγμή έχουμε ενεργά 2 θέματα σεξουαλικής κακοποίησης στην περιοχή μας. Δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, θα σας ενημερώσω. 2. Σεξουαλική κακοποίηση από πατέρα. Όταν το παιδί ήταν από την ηλικία των 10 ετών. 2. Θυμηθείτε το παγόβουνο. Βλέπω 2. Αλλά πρέπει να είναι πολύ περισσότερα. Ορίστε. Πώς έγιναν γνωστά αυτά τα 2 περιστατικά? Το ένα έγινε από καταγγελία. Το ίδιο το παιδί το ανέφερε σε μια φίλη και η φίλη το είπε στη διεύθυνση. Το δεύτερο το είπε σε εμάς. Από τυχαίο έλεγχο. Δηλαδή βλέπαμε παιδιά, βλέπαμε ένα κορίτσι για δυσκολίες μαθησιακές. Ταυτόχρονα όμως το ίδιο το παιδί είχε αναπτύξει, έχει νευρική ανορεξία και αυτό μας έκανε, είδατε τι σας είπα, ότι και το ίδιο το παιδί είπε ότι θέλω να μιλήσω. Αλλά δεν θέλω να το πείτε βέβαια στον Παπαμίνο, αλλά αυτό θα τα δείτε στη συνέχεια, τι δεν θέλουν να πούν και τι λένε. Και εμείς κάναμε αναφορά στην εισαγγελία, ουσιαστικά υπέβαλα στην εισαγγελία ανηλίκων όλη την καταγραφή της ψυχολόγου, της υπηρεσίας και της κοινωνικής λειτουργού και ήδη κάλεσαν την ψυχολόγο της υπηρεσίας μας στη Γαδά και έδωσε κατάθεση και νομίζω ότι ήδη έχει πάει η κοινωνική υπηρεσία και το παιδί και η μαμά έχουν απομακρυνθεί. Και νομίζω ότι τώρα μένουν σε μια φιλική οικογένεια, πάντα με την εποπτεία της εγγύης. Παρακαλώ. Και η μαμά το γνωρίζει όμως και κάνει στραβά μάτια, τι γίνεται? Είναι οι περισσότερες περιπτώσεις τέτοιες. Συνήθως οι μαμάδες δεν είναι σαν τη μαμά που είδαμε στο βίντεο, μες στην Τρελή Χαρά. Οι μαμάδες γνωρίζουν. Δυστυχώς και αυτό το κάνει ακόμα πιο βαρύ. Η πρώτη αναφορά, θυμηθείτε λίγο το κοριτσάκι στην αρχή, στο βίντεο, που λέει η μαμά μου ήξερε, αλλά με θεωρούσε ότι είμαι ελαφρών ηθών και ότι έπρεπε να πάω σε ίδρυμα γιατί ο μπαμπάς είναι ο καλύτερος άνθρωπος στον κόσμο. Δυστυχώς κάπως έτσι είναι. Ο κύκλος της κακοποίησης δεν σταματά στον κακοποιό γονέα. Ακόμα πιο βαρύ είναι το γεγονός ότι ο έτερος γονέας γνωρίζει και δεν κάνει τίποτα. Αυτό, από ό,τι λένε, από καταγραφές, πάλι στις πραγματογνωμοσύνες που γίνονται από παιδοψυχιάτρους, είναι πιο βαρύ για το παιδί. Δηλαδή, αν βάλει στη ζυγαριά, αυτό που πονάει πιο πολύ δεν είναι η κακοποίηση που δέχτηκε από τον πατέρα ή από το θείο ή από τον παππού, αλλά το γεγονός ότι η μαμά ήξερε και δεν μιλούσε. Τώρα, εδώ σας έχω συγκεντρώσει τους δείκτες κακοποίησης, σημάδια που ίσως υποκρύπτουν κακοποίηση, τραυματισμοί, ειδικά στο κεφάλι, τραυματισμοί, μόλοπες, αυτά που είπαμε και προηγουμένως, δείκτες στη συμπεριφορά. Βλέπεις παιδιά που εκδηλώνουν φόβο ή δισταγμό να επιστρέψουν στο σπίτι. Δεν θέλω να πάω σπίτι μου, σου λέει το παιδάκι που είναι στην πρώτη δημοτικού. Μα γιατί καλέ μου, δεν θες να πας, να ξεχωρίσω, όχι, αφήστε με εδώ, εγώ με μια χαρά περνάω. Στην αρχή κολακευόμαστε και λες, τι ωραία. Είναι μια καλή δασκάλα. Με θέλει πολύ.
Και μετά από καιρό μαθαίνω ότι εκεί με το που πάει ξεκινάει το ξύλο και τελειώνει λίγο πριν κοιμηθούν οι μεγάλοι. Ξεκινάνε οι φωνές, ξεκινάνε οι απειλές. Το παιδί έρχεται και κάθεται στραβά, δεν κάθεται ολόκληρο. Και λες, κάτσε παιδί μου καλά, δεν είναι τρόπος αυτός. Αλλά όταν έτσι πονάει, γιατί έχει μόλοπες. Πιστέψτε με, δεν θέλω να το βιώσετε, αλλά όταν ανακαλύψετε ότι αυτό το παιδί βίωνε όλα αυτά τα χρόνια όλη αυτή την κακοποίηση, μετά από εκεί δεν κοιμόμαστε ευχάριστα. Εγώ τουλάχιστον ένιωσα πάρα πολύ άβολα. Γιατί και εγώ είχα πει σε αυτό το παιδί, πώς κάθεσαι έτσι, ντροπή. Προβλήματα ύπνου, παλιδρόμηση σε προγενέστερα στάδια. Νομίζω δεν θέλω να σας κουράσω. Αν σας ενδιαφέρει θα υπάρχουν στις διαφάνειες. Άλλοι κοινοί σωματικοί δείκτες για την παραμέληση. Το παιδί χτυπάει όλη την ώρα. Το έχετε ακούσει πολλές φορές. Οι μαμάδες χαριτολογώντας λέει δεν μπορώ να ξαναπάω στο παιδόν, δεν γίνεται, με έχουν καταγράψει. Είναι η 4η φορά που σπάει το χέρι του. Αυτό θεωρείται παραμέληση, ξέρετε. Τώρα, αν έχεις όμως ένα παιδί που είναι μονίμως πάνω εκεί έχεις να αποδείξεις ότι είσαι ελέφαντας. Αλλά στις περισσότερες περιπτώσεις καταλήγουν παιδιά στο νοσοκομείο λόγω πλημελούς, ελέγχου και επίβλεψης. Είναι πάρα πολλές περιπτώσεις που αφήνουν, το έχετε ακούσει σίγουρα και το βλέπετε. Τα παιδιά είναι στην πλατεία μόνα τους. Παιδιά ηλικίας 6, 7, 8 ετών. Αυτό θεωρείται παραμέληση. Κουρασμένα, όπως δείκτες συμπεριφοράς, κουρασμένα παιδιά με δυσκολία συγκεντρώσεως στο σχολείο λόγω έλλειψης ύπνου. Δεν μπορεί το παιδί να είναι μέχρι τις 5 ώρα στα τάμπλετ. Την επόμενη μέρα να μην μπορεί να συγκεντρωθεί. Σας τα αφήνω λοιπόν όλα αυτά. Τώρα, περνάει και η ώρα, δώστε μου λίγο χρόνο. Ναι. Είναι πάρει, είναι 7.30, γιατί έχετε και την άλλη εισήγηση. Ναι, αλλά νομίζω ότι αυτό... Τώρα, θα ήθελα λίγο να δούμε γιατί τελικά, πότε το παιδί μιλά τελικά. Πότε έρχεται να σου μιλήσει. Δεν είναι εύκολο. Όπως σας είπα, τα παιδιά δεν μιλούν. Τα παιδιά θα μιλήσουν όταν εμπιστευτούν κάποιον. Όταν αρχίσουν να κατανοούν τι είναι φυσιολογικό και τι όχι. Όταν αρχίζουν να κατανοούν τι τους συμβαίνει. Το περίεργο δε με τη σεξουαλική κακοποίηση, επανέρχομαι στη σεξουαλική κακοποίηση, είναι ότι η σεξουαλική κακοποίηση δεν είναι πάντα επώδυνη. Μου πεις τι λες τώρα. Δηλαδή, ικανοποιείται κιόλας. Ναι. Πότε ικανοποιείται. Ένα παιδί 2 ετών, μην τρομάζετε, μάλλον να τρομάξετε, γιατί έχουμε κακοποίηση σε παιδιά 1-2 ετών, όταν δεν υπάρχει διείσδυση. Γιατί κακοποίηση δεν σημαίνει πάντα διείσδυση. Είναι και οι μαλάξεις, οι θορμίες. Όταν λοιπόν ένα μωρό, τι μωρό είναι 2 ετών, το χαϊδεύουν στα σημεία εκείνα, διεγείρεται, του αρέσει, εθίζεται σε αυτό. Άρα ο μπαμπάς, ο θείος, ο παππούς, μου θέλουν να με κάνουν να νιώθω καλά. Και ικανοποιείται. Είναι αυτό που σας λέω, αρχίζουν και μιλούν όταν καταλαβαίνουν ότι αυτό ήταν διαστροφή. Μπορεί να με ακουμπάει ο μπαμπάς, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Και έχουν βγει αρκετές καμπάνιες και νομίζω ότι έχει γίνει πάρα πολύ προσπάθεια τα τελευταία ειδικά χρόνια να ενημερώσουμε τα παιδιά για το ποιον αφήνουμε να μας αγγίξει. Ελπίζω σιγά σιγά και ως εκπαιδευτικοί, ίσως στα προγράμματα που κάνουμε, στα προγράμματα δεξιοτήτων ή οτιδήποτε μπορούμε να εντάξουμε, αυτό βάλτε το λίγο σαν μια προτεραιότητα. Εγώ να πω συγγνώμη που το λέω, αλλά ίσως διευθυντές γυμνασίου ή συνάδελφοι γυμνασίου να με διαψεύσουν, αλλά
Είναι επιλογή, νομίζω, στον εκπαιδευτικό και στο σχολείο να επιλέξει εργαστήριο δεξιοτήτων με τέτοιο θέμα και δεν το επιλέγουν οι συνάδελφοι. Να σας πω, δεν είναι εύκολο, γιατί θέλει εκπαίδευση. Εδώ είναι ο κύριος Μαρίνος, εφόσον θέλετε να κάνουμε κάτι λίγο πιο συγκεκριμένο, έτσι ώστε και οι συνάδελφοι να νιώσουν να δουν πώς πλησιάζουν τέτοια θέματα. Εγώ ευχαρίστως, έτσι κι αλλιώς συνεργάζομαι με το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού. Είναι εξαιρετικοί οι επιστήμονες εκεί που μπορούν να μας βοηθήσουν ως προς αυτό. Αν σας ενδιαφέρει... Ναι, ναι. Υπάρχει και η οποία είναι γνωστή από το Δημοτικό, η οποία κάνει επίθεση πώς επιτρέπει το κράτος και το σχολείο να κάνουν τέτοια θέματα. Ακριβώς. Έχουμε και αυτό, αλλά... Είναι το άλλο κομμάτι. Μας κάνει επίθεση γιατί κάνουν τέτοια θέματα. Σεξουαλικά. Αυτό λοιπόν, νομίζω ότι καμία αλλαγή δεν έγινε από τη μία μέρα στην άλλη ανέμακτα. Εδώ θέλει λίγο δουλειά, θέλει λίγο. Πιστεύω ότι σιγά σιγά θα μπορέσουμε να ανοίξουμε αυτό το κεφάλαιο, γιατί σας λέω, υπάρχει πολλά παιδιά, τα οποία αν κάνουμε τέτοιου είδους δράσεις, μπορεί να προλάβουμε. Μπορεί. Από την άλλη, είπαμε ότι τα παιδιά αρχίζουν να μιλούν όταν ο πόνος πια είναι πολύ μεγάλος και πολλά από τα παιδιά αρχίζουν και μιλούν, ξέρετε πότε. Όταν βλέπουν ότι αυτό που τους συμβαίνει θα συμβεί και στα αδέρφια τους. Για να προστατεύσουν και τα αδέρφια. Συγγνώμη λίγο να... Βεβαίως. Όλα αυτά που λέτε με ξεπερνάνε λίγο πραγματικά. Αυτό το σιγά που λέτε, που είπατε, είμαι δασκάλα στην Πρωτοβάθμια. Το 97-98 ήμουν στο Μαράζιο δασκαλείο. Είχαμε την κυρία Τονοπούλου και είχα την τύχη να είμαι σε μια ομάδα δάσκαλοι, νοσηλευτές, γιατροί και να γνωρίσουμε κάποιες κυρίες από το Μεξικό που είχαν ξεκινήσει τότε να κάνουν σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Εμείς λοιπόν τότε δουλέψαμε με σκοπό να γίνουμε πολλαπλασιαστές και να ξεκινήσει κάτι στα σχολεία. Από το 1997. Πόσο σιγά. Δηλαδή τώρα μαθαίνουμε πώς θα δούμε την κακοποίηση, όχι πώς θα την προλάβουμε. Δηλαδή πραγματικά με ξεπερνάει. Να την προλάβουμε. Τα παιδιά να ξέρουν από πολύ νωρίς ότι το άγγιγμα σε κάποια σημεία δεν είναι αυτό. Έχω τουλάχιστον θα μιλήσω για μένα. Έχω ήδη απευθυνθεί στο Υπουργείο, έχω κάνει έγγραφο, δεν ξέρω κατά πόσο θα ακουστεί, αλλά και στο Γραφείο Ειδικής Αγωγής, το οποίο υπάγομαι θεωρητικά, ότι να αρχίσουμε δειλά-δειλά μέσα σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται, να κάνουμε προγράμματα πρόληψης για αυτό που λέτε. Υπάρχει πολύ υλικό. Δεν θα ανακαλύψουμε την Αμερική. Υπάρχει υλικό το οποίο μπορούμε να βάλουμε στα σχολεία. Αυτό που επιτρέπω και ποιο άγγιγμα επιτρέπω. Υπάρχει και σε βίντεο, υπάρχει βιβλία, υπάρχουν διαδραστικά, υπάρχουν παιχνιδιά ρόλων, υπάρχουν πάρα πολλά. Ακόμα και τα εργαστήρια που είπατε, απόφαση συλλόγου διδασκόντων. Μπορεί να το δούμε παραδείγματα. Πάντως δεν γίνεται. Εγώ δεν ξέρω κανένα σχολείο. Παρακαλώ. Οι συνάδελφοι αισθάνονται ανεπαρκείς. Αυτό είναι. Από τη μία είναι η λεπτότητα και η ευαισθησία του θέματος. Από την άλλη είναι η αντίδραση στο γονέο. Και από την άλλη είναι η συνάδελφοι σου λέει: μου πετάς κάτι και μου λες κάντο. Δεν αισθάνομαι έτοιμος να το κάνω. Άρα πρέπει να δούμε αυτό το κομμάτι. Του συναδέλφου, επιμόρφωση. Εφόσον λοιπόν εσείς και επειδή ως θεσμικά λόγω θέσης, αν αυτό θεωρείτε ότι είναι σημαντικό, ευχαρίστως στη δική μας περιοχή να εντάξουμε σε πρώτη φάση επιμόρφωση συναδέλφων. Είδατε, ήρθατε σήμερα 50 άτομα, αλλά φανταστείτε αυτό λίγο να ανοίξει, να γίνει γνωστό, να αρχίσουμε δειλά-δειλά, να αγγίζουμε αυτό το λεπτό θέμα. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι δυσλεξία. Έλατε να μιλήσουμε για τη ΔΕΠΗ. Εδώ αγγίζουμε ευαίσθητες χορδές και λυπάμαι που το λέω, αλλά αγγίζουμε και προσωπικές δικές μας πιθανά ευαίσθητες χορδές. Δεν ξέρω πόσοι από εμάς αυτή τη στιγμή
κάτι, ένα κόκκινο λαμπάκι ανάβει. Πολλές φορές όμως η μυστική νομίζω επιμόρφωση γίνεται. Μπορεί να γίνει. Και ο καθένας μπορεί να κάνει κάτι παραπάνω. Πολλές φορές υπάρχουν οι γονείς απέναντι. Αυτό που είπε ο συνάδελφος. Εκεί δεν πάει πολύ καλά. Εκεί υπάρχει ίσως λίγο μαζεύεσαι. Αλλά όπως μιλάς με μια άνεση πλέον για τη βία και τον φοβισμό, έτσι θα μιλήσει και για το άγγιγμα και για το μυστικό. Άρα εγώ δεν μπορώ να κατανοήσω κάποιος άνθρωπο που θα πει ότι εγώ δεν μπορώ να κάνω αυτά τα βασικά πράγματα στα παιδιά σιγά-σιγά. Δεν είπαμε να ακουμπήσουμε ευαίσθητα που δεν τα γνωρίζω και δεν τα πω καλά, ίσως και δεν τα περάσω καλά και τα μονογονέα καμιά φορά. Αυτή είναι η τοποθέτηση. Δηλαδή, όλοι οι σύλλογοι πρέπει να το βάλουμε. Μεγάλα μικρά παιδάκια, εμείς και στα ιστολόγια μας τα λοιπά τα έχουμε ανεβάσει αυτά για σεξουαλική αγωγή, τα λοιπά στους γονείς, προτάσεις. Οπότε ενημερώνεσαι, αμέσως ενημερώνεσαι. Ο κύριος Μαρίνος νομίζω θέλει να το προσαρμοστεί. Ευχαριστώ. Είμαστε στο ίδιο εργαστήριο κάτω στη Ρόδο. Της έχω απεριόριστη εκτίμηση και ήταν μεγάλη μου χαρά που τη ξαναβρήκα στην Ανατολική Αττική. Συνεργαζόμαστε όχι απλά καλά, άψογα. Και θεωρώ ότι αυτό γίνεται προς όφελος όλων. Χαίρομαι που είμαι πάλι μαζί σας. Θέλω να σας πω το εξής. Το δίκτυο ΣΥΝ μέσα σε αυτά τα οποία μπορεί να κάνει είναι και αυτό, να το εντάξει κάπου. Άρα λοιπόν εμείς θα συζητήσουμε και με τη Χρυσάνθη και με τους άλλους εκεί πώς μπορεί και αυτό κάθε μέρα, και χτες που είχαμε μια Οργανωτική Επιτροπή, μια βάζουξη, ήταν για αυτό το λόγο. Δηλαδή να μπορούμε να εντάξουμε πράγματα, πώς μπορούμε κάποια πράγματα να τα φέρουμε πιο κοντά στα παιδιά και πώς μπορούμε να γίνουμε και πιο χρήσιμοι. Άρα λοιπόν και αυτό, Χρυσάνθη, αν το σχεδιάσουμε καλά, δεν θα έχουμε, θεωρώ, προβλήματα το οποίο λες. Εγώ αυτό το οποίο ήθελα από σένα είναι, αν μπορείς να μας πεις τώρα, ποια στοιχεία νομοθεσίας θεωρείς ότι χωλένουν και τα οποία θα μπορούσαν να έχουν μια βελτίωση, έτσι ώστε να μπορέσουμε να τα κυνηγήσουμε και να τα βρούμε. Δηλαδή, τι νομίζεις ότι... Ήδη ανέφερα προηγουμένως ότι ο 35.000 από το 2008 είναι μεν παλιός, αλλά είναι σύγχρονος. Δηλαδή νομίζω ότι καλύπτει την ανάγκη της σχολικής μονάδας όσον αφορά στο κατά πόσο πρέπει ή δεν πρέπει να αποκαλύψω την κακοποίηση ή την παραμέληση. Έρχεται δε ο νομοθέτης τώρα, και όταν λέμε τώρα είναι μέσα στο σχέδιο νόμου με τα 120 άρθρα τα οποία είναι να ψηφιστούν. Ένα από τα άρθρα, δεν θα σχολιάσω τα υπόλοιπα, θα μιλήσω γι' αυτό μόνο. Ένα από τα άρθρα είναι και το ακαταδίωκτο του εκπαιδευτικού και του διευθυντή σε περίπτωση αναφοράς περιστατικών κακοποίησης και παραμέλησης. Αυτό είναι καινούριο. Αυτό σας λέω. Τώρα όχι, είναι να ψηφιστεί. Είναι το ακαταδίωκτο. Όπως επίσης και το γεγονός ότι οι ψυχολόγοι πλέον στα σχολεία δεν έχουν, εδώ αυτό έχει ψηφιστεί και έχει βγει και εγκύκλειος, ότι οι ψυχολόγοι στα σχολεία δεν χρειάζεται να πάρουν τη σύμφωνη γνώμη του γονέα για να μιλήσουν. Είδατε λοιπόν, μόνο την πρώτη μου αρκεί η πρώτη, γιατί αν στην πρώτη το παιδί μου αναφέρει, είδατε, θα μου ανοίξει το δρόμο. Προσέξτε, έχει διαφορά. Παλαιότερα, πριν 2 μήνες, 3, πριν ψηφιστεί η συγκεκριμένη νομοθεσία, η συγκεκριμένη κύκλειος, σε περίπτωση που είχαμε κάποια μορφή κακοποίησης, το παιδί δεν είχε κανένα διάβλο. Τώρα ουσιαστικά τι κάνεις, έστω και για την πρώτη συνάντηση, του ανοίγεις αυτό το διάβλο και λες, έλα να μιλήσεις. Θα μου πείτε, ανοίγονται τα παιδιά εύκολα, σας είπα πριν, ναι, ανοίγονται όταν εμπιστεύονται, αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί λόγοι που μπορεί να μην μιλήσουν, τους οποίους τους βλέπετε στην οθόνη. Απ' την άλλη όμως, σαν που αναφέρεται σαν νομοθεσία, έρχεται και βελτιώνεται συνεχώς με βάση τις αυξανόμενες ανάγκες των περιστατικών που βλέπουμε συνεχώς στα σχολεία μας. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτό ήταν προς όφελος και το γεγονός ότι υπάρχει το ακαταδίωκτο, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι είναι, ο φόβος τι ήταν των εκπαιδευτικών. Θα μπλέξω. Γιατί αν όντως αποδειχθεί ότι δεν είναι κακοποίηση,
έκανα λάθος. Ή η μαμά ή το παιδί με παραπληροφόρησαν για άλλους λόγους και ουσιαστικά εγώ πήγα και έκανα την κατάθεση, όπως μου είπε η Σαρίδου, και μετά παίρνουμε τη Σαρίδου και λες «Α, με κατέστρεψες». Γιατί αποδεικνύεται από την εισαγγελική διερεύνηση, από την πραγματογνωμοσύνη, ότι δεν μιλάμε για κακοποίηση. Ο γονέας προνομοθεσίας είχε το δικαίωμα να υποβάλει μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση, για προσωπικά δεδομένα, ούτε σύνταξη τα παίρναμε. Όσο το λέω είναι, τώρα έρχεται το νομοθέτης και σου λέει ακόμα και έτσι, ακόμα και λάθος να έχεις κάνει, έλα να το πεις. Αρκεί να μην υπάρχει δόλος. Αρκεί να μην υπάρχει, εντάξει, δεν θέλω τώρα να δεις τι θα σου κάνω. Εφόσον αποδειχθεί ότι δεν έχεις δόλο, έχεις το ακαταδίωκτο, δεν μπορεί κανείς να κινηθεί εναντίον σου, ούτε για προσβολή, ούτε για δυσφήμιση, ούτε τίποτα. Νομίζω ότι λίγο μας χαλαρώνει αυτό. Και δεν είναι μία συνάντηση. Τώρα είναι σε αυτό το μετά μην κρατάει πρέπει και αυτό το δεν λέει, η κύκλος δεν λέει μία συνάντηση. Λέει σε αρχικό στάδιο μπορούν να μιλούν με τα παιδιά. Αρχικό στάδιο είναι ένα στάδιο. Μπορεί και να είναι 2-3 συναντήσεις, δεν είναι. Ναι, ισχύει. Ενώ μέχρι τώρα έπρεπε για να πλησιάσει η ψυχολόγος να έχει τη σύμφωνη γνώμη του γονέα. Δεν μπορεί. Τώρα ουσιαστικά αν υπάρχει επιθυμία από το παιδί ή αν οι εκπαιδευτικοί έχουν δει. Σε εμάς γίνεται ήδη. Σε πολλά παιδιά παίρνουν. Όταν θεωρούμε εμείς. Μία-δύο συναντήσεις, ναι, κάνουν. Και δεύτερη μπορεί και επικοινωνούμε με το γονέα. Για μένα, αν είναι κάτι να αλλάξει, επειδή το ερώτημα ήταν πολύ συγκεκριμένο από τον κύριο Μαρίνο, αυτό που δυσκολεύει την κατάσταση και το θέμα της κακοποίησης και της παραμέλησης, είναι, λυπάμαι που το λέω, θα το πω πλήρη συνήθιση του όρου, η κακοποίηση από τις υπηρεσίες. Γιατί ένα παιδί το οποίο θα κληθεί να δώσει κατάθεση, θα δώσει κατάθεση στην εισαγγελία. Μετά θα μιλήσει στο ψυχίατρο. Θα το εξετάσει παθολόγος να δει αν έχει σημάδια. Μετά θα μιλήσει και με την ψυχολόγο της κοινωνικής υπηρεσίας. Θα έρθει και από το ΚΕΔΑΣΥ. Ουσιαστικά αυτό προσπαθούν, από ό,τι ξέρω, να το περιορίσουν, έτσι ώστε το παιδί να δίνει μία και μόνο κατάθεση, γιατί πολλές φορές υπάρχει και ο κίνδυνος της να αλλάζει την κατάθεση, ακριβώς γιατί είτε νιώθει ότι κινδυνεύει κτλ. Εκεί νομίζω ότι ήδη επιλαμβάνονται του θέματος και μάλιστα στο εξωτερικό, για παράδειγμα στη Φινλανδία, το παιδί δίνει κατάθεση μία φορά και μαγνητοσκοπείται. Άρα όλοι οι φορείς μπορούν να έχουν πρόσβαση στο βίντεο για να δουν. Είχα παρακολουθήσει μια ημερίδα στον Πειραιά που έλεγε αυτό το πράγμα. Ότι το λέει και σπίτι, το σπίτι, το λένε, που είναι ένας ωραίος χώρος, όπου πηγαίνουν τα παιδιά, λένε το πρόβλημα, βιντεοσκοπείται και μετά. Αυτό γίνεται πολλά χρόνια στο εξωτερικό. Εμείς δυστυχώς έχουμε αυτό την κακοποίηση των υπηρεσιών, όπου πρέπει το παιδί να επαναλάβει όλο αυτό το συγκλονιστικό γεγονός πάρα πολλές φορές σε πολλές ειδικότητες. Αυτό προσπαθούμε τώρα να το αποφύγουμε. Ωραία, τώρα ο ρόλος του εκπαιδευτικού νομίζω ότι αρχίζει και γίνεται ξεκάθαρος, άρα όταν έχουμε συγκεκριμένες ενδείξεις μέσα στο σχολικό πλαίσιο, τι κάνουμε, εννοείται ότι επικοινωνούμε με τους γονείς. Χρυσάνθη, επίσης αυτό που σου είχα ζητήσει, αν μπορούμε να μας στείλεις κάποιες, το είχα ζητήσει και παλιότερα στην μάζοξη των διευθυντών, κάποια στάδια που πρέπει να ακολουθήσουν και οι εκπαιδευτικοί. Εγώ φτιάχνω τώρα ένα οδηγό, να είμαι ειλικρινής, έχω φτάσει στην 40 σελίδα, πάνω σε αυτά, αλλά καλό είναι να μας πεις και εσύ τα στάδια τα οποία θα ακολουθήσουμε στην περίπτωση. Ωραία. Αυτό λοιπόν, να επικεντρωθούμε σε κάποια σημεία για να μπορέσουν να βοηθηθούν οι εκπαιδευτικοί πώς μπορούν
διαγνώσουν και τι πρέπει να κάνουν στην περίπτωση προβλήματος. Αυτό θέλει ένα workshop, αυτό που λέγαμε προηγουμένως, να μαζευτούν εκπαιδευτικοί οι οποίοι ενδιαφέρονται. Σαφώς δεν μπορεί να γίνει σε 1 και 2 ώρες. Νομίζω ότι μπορεί και να γίνει και διαδικτυακά ή να δοθεί υλικό και να συναντιόμαστε προς συζήτηση. Γιατί τώρα ουσιαστικά είναι το τρέιλερ. Δεν νομίζω ότι μπορούμε να Υπάρχει ένας σημαντικός οδηγός από το Ινστιτούτο Υγείας του Παιδιού, τον οποίο τον έχω βεβαίως, μπορούμε να το στείλουμε στα σχολεία, αλλά έχει σημασία λίγο να το κουβεντιάσουμε. Αν και εφόσον υπάρχει ενδιαφέρον, υπάρχει εκδηλωθεί ενδιαφέρον. Υπάρχει και άγνοια. Να σας δώσουμε τον οδηγό. Είναι ένας οδηγός πολυσέλιδος, όπου λέει όλα αυτά που λέμε τώρα με μικρές δόσεις, εκεί είναι αναλυτικά. Αν και εφόσον ενδιαφέρεστε και θέλετε να το ξεφυλίσουμε, ευχαρίστως. Αυτό είναι. Εδώ προσπάθησα να συγκεντρώσω τους τρόπους με τους οποίους γίνεται η αναφορά, είτε γραπτός είτε προφορικά, είτε πληροφορίες που μπορούμε να πάρουμε είτε από το χαμόγελο του παιδιού κτλ. Και ουσιαστικά όλο αυτό γίνεται για έναν πάρα πολύ σημαντικό λόγο. Όχι για το ίδιο το παιδί το οποίο κακοποιείται ή παραμελείται, αλλά γιατί αυτό που περιγράψαμε τη 1,5 ώρα είναι κάτι το οποίο θα επαναλαμβάνεται αν με κάποιο τρόπο δεν σπάσουμε αυτό το φαύλο κύκλο. Και γιατί? Looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say θα ακολουθήσουν το δικό μας παράδειγμα. Νομίζω ότι θα χρειαστεί όσο μπορούμε κι εμείς να σπάσουμε αυτό το φαύλο κύκλο της κακοποίησης και της παραμέλησης. Και θα μου πείτε, ωραία, και αν σώσω ένα παιδί, τι έγινε? Και έτσι παρέρχομαι σε αυτό που πολλές φορές έτσι θυμάμαι από τα δικά μου φοιτητικά χρόνια που μας έλεγε μια καθηγήτρια, ότι το παράδειγμα με τους αστερίες και την παραλία, όπου είναι ένα παιδί το οποίο περπατάει στην παραλία και βρίσκει αστερίες, βρίσκει έναν αστερία και το πετάει στη θάλασσα, πάει πιο πέρα, βρίσκει έναν άλλον αστερία, πετάει και αυτό το αστερία στη θάλασσα και λέει, έρχεται ένας ενήλικας και του λέει, μα τι κάνεις εκεί, ξέρεις πόσοι αστερίες, γιατί το κάνεις αυτό? Και λέει, για να το σώσω τον αστερία. Μα λέει, ξέρεις πως οι αστερίες χάνονται έτσι με την άμπο και την παλήρια. Και λέει, δεν ξέρω τι κάνουν οι υπόλοιποι αστερίες, αλλά αυτό σώθηκε. Έστω και ένα να σωθεί, για μας είναι κέρδος, τουλάχιστον θα έχουμε να λέμε ότι αυτό το παιδί το σώσε. Έτσι λοιπόν, και ως εκπαιδευτικός και ως άνθρωπος, και θεωρώ ότι ούσα εκπαιδευτικός, θέλω να πιστεύω ότι έγινα και καλύτερος άνθρωπος. Θεωρώ ότι κι εσείς προβόμαστε στον ίδιο δρόμο και μοιραζόμαστε τις ίδιες σκέψεις. Κάπως έτσι λοιπόν ήθελα να κλείσω αυτό το έτσι βαρύ θέμα για το οποίο κλήθηκα να μιλήσω σήμερα. Θέλω να πιστεύω ότι την επόμενη φορά θα έχω να πω κάτι πιο ευχάριστο. Ή καλέστε με κάτι πιο ευχάριστο. Αν και στο Κεδασίτη, λέω τώρα, θα μπορούσαμε να μιλήσουμε, ας πούμε, και για τους χαρισματικούς μαθητές. Βέβαια, και οι χαρισματικοί μαθητές δεν είναι κάτι πάρα πολύ ευχάριστο να ξέρετε, γιατί υπάρχουν άλλα θέματα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας δούμε ακόμα και αυτό ως ένα ευχάριστο απόγευμα, γιατί κάτι μας έκανε να προβληματιστούμε
και ίσως αύριο να δούμε τους μαθητές του σχολείου μας με άλλα μάτια. Όχι με μάτια, πώς να πω, καχυποψίας, αλλά με πιο καθαρό βλέμμα. Και ας κοιτάμε και να μην βλέπουμε μόνο. Ας κοιτάμε. Έχει σημασία. Ευχαρίστως στις επόμενες συναντήσεις μας να κάνουμε λίγο πιο ξεκάθαρο προς τα που κοιτάμε. Αυτό ήταν, αν σε περίπτωση λοιπόν που επιθυμείτε, μπορούμε να κάνουμε μια τέτοια συνάντηση για να πούμε τι κοιτάμε, πώς το κοιτάμε, πώς καταγράφουμε και πώς είμαστε πολύ σίγουροι ότι αυτό το παιδί θέλει βοήθεια και θέλει να κάνουμε κινήσεις. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη, τα στατιστικά σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες είναι εξίσου υψηλά. Νομίζω ναι, ότι σας τα έδειξα, ναι, απλά τα έδειξα λίγο, γιατί φαντάζομαι ότι δεν θα σας κούραζε. Βεβαίως είναι. Δεν είναι μόνο δεδομένα για τα ελληνικά δεδομένα, αυτά που η πορεία είναι αυξητική. Όχι, είναι παντού, είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Και ιδιαίτερα μετά τον εγκλισμό. Τώρα οι νέες έρευνες, δυστυχώς, γιατί σας το είπα στην αρχή, η αύξηση των περιστατικών είναι με ρυθμούς γεωμετρικής πρόοδου πλέον. Μετά τον εγκλισμό, και νομίζω ότι όλοι έχετε ακούσει ότι κατά τη διάρκεια του COVID είχαμε πάρα πολλά περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας, ήδη οι άνθρωποι ήταν συνέχεια μαζί και συνήθως είχαμε δύο, ή κάναν πολλά παιδιά, ή χωρίσανε, ή σκοτώθηκαν. Αυτό το πράγμα έγινε. Άρα θα πρέπει λίγο, οι μελέτες νομίζω ότι τώρα είναι προς αυτή την κατεύθυνση. Ακριβώς. Σαφώς έχετε τα στοιχεία μου, νομίζω ότι έχει περάσει όμως η ώρα. Την επόμενη θα κάνουμε και το άλλο ή όχι? Νομίζω ότι θα έλεγα, επειδή το θέμα των δυσκολιών της συμπεριφοράς, οι δυσκολίες συμπεριφοράς θα μπορούσαν να είναι ένα κομμάτι, ας το δούμε, ένα παιδί το οποίο, γι' αυτό δεν θέλω τώρα να μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε άλλη παρουσίαση, νομίζω ότι ήδη είμαστε γεμάτοι από όλο αυτό. Ήδη η επόμενη συνάντηση που έχετε θα μιλήσουν για προβλήματα συμπεριφοράς. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχουμε πλέον και ευτυχώς υπάρχει ένα υποστηρικτικό δίκτυο σε όσα σχολεία έχουν δει, άρα υπάρχουν ψυχολόγοι και κοινωνικοί λειτουργοί οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν σε θέματα και προβλήματα συμπεριφοράς. Τα προβλήματα συμπεριφοράς είναι ένα πολυδιάστατο και πολυπαραγωγικό φαινόμενο. Δεν είναι αιτία και αποτέλεσμα. Οι αιτίες είναι πάρα πολλές που μπορεί να οδηγήσουν ένα παιδί σε παραβατική συμπεριφορά, σε προβλήματα συμπεριφοράς. Εκεί, αυτό που θέλω να πω και εκεί ήθελα να μείνω και να τονίσω είναι ότι βεβαίως οι εκπαιδευτικοί δεν οφείλουμε να γνωρίζουμε τα πάντα περί ψυχολογίας, περί αντιμετώπισης και όλα αυτά. Θεωρώ ότι εκεί θα πρέπει να ενεργοποιείτε τους θεσμούς, μεταξύ των οποίων οι ψυχολόγοι, οι κοινωνικοί λειτουργοί, οι σύμβουλοι εκπαίδευσης στο ΚΕΔΑΣΥ, και νομίζω ότι θα πρέπει να λειτουργήσουμε κατά περίπτωση. Γενικά, διαφωνώ εγώ προσωπικά σε οδηγίες γενικού περιεχομένου, κάντε αυτό. Εγώ τουλάχιστον στην ειδική αγωγή, αυτό που έμαθα είναι ότι η ειδική αγωγή είναι εξατομικευμένη αγωγή. Δεν έχω μία αντιμετώπιση για όλους και επίσης έχω μάθει και θα το εκμεστερευτώ ότι αυτό που έμαθα στην ειδική αγωγή είναι να χάνω και όχι να κερδίζω. Τις περισσότερες φορές που έχω προσπαθήσει να κάνω κάτι που να έχει αποτέλεσμα, τις περισσότερες φορές απέτυχα. Εκεί να δείτε ματαιώσεις. Και στο τμήμα ένταξη και στο ειδικό σχολείο όπου βρέθηκα, τις περισσότερες φορές αποτύχανα. Αποτύχανα να καταφέρω να φέρω ένα μαθητή που παρουσιάζει προβλήματα συμπεριφοράς στα δικά μου μέτρα. Γιατί δεν μπορούσα να ελέγξω όλους τους παράγοντες. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς που μπορεί να ελέγξει όλους τους παράγοντες. Άρα, ίσως την επόμενη φορά και δώστε βάση στην επόμενη συνάντηση, αν και εφόσον είστε, σε θέματα συμπεριφοράς που θα μιλήσουν εκεί ευχαρίστως μετά να κάνουμε μια συνάντηση για συγκεκριμένες περιπτώσεις. Εκεί και θεσμικά, νομίζω, ως ΚΕΔΑΣΥ και πολλά σχολεία, και χαίρομαι που είναι εδώ διευθυντές
που έχουμε συνεργαστεί, θέλω να πιστεύω αποτελεσματικά, έχουμε χειριστεί περιπτώσεις παιδιών με προβλήματα συμπεριφοράς. Ας δώσουμε λοιπόν, και αυτή είναι η πρότασή μου, ας δώσουμε την προσοχή που χρειάζεται αναπερίπτωση. Εκεί είμαστε, τα τηλέφωνα μας τα ξέρετε, αχρίαστοι να είμαστε που λέει ο λόγος, αλλά δεν είμαστε. Τελικά μας χρειάζεται να ερχόμαστε σε επαφή. Δηλαδή, μπορούμε ως σχολείο να πάρουμε τηλέφωνο του Πεδασί και να σας αναφέρουμε μια δυσκολία. Εγώ στο δεύτερο, αλλά θα σας ενοχλώ. Μάλιστα. Θα το ξέρετε. Πήγε σε ποιο σχολείο είστε? Σπάτα. Είναι δική μας. Θα έρθουμε κιόλας και κοντά σας. Το πηγαίνω. Είναι στο δεύτερο. Εγώ θα το πηγαίνω. Και μπορούν να σας παίρνουν τηλέφωνο για κάποια. Δεν πάρω συμπεριφορά. Θα μπορούσε, εσείς δεν έχετε δει. Αυτό αφορά και σε όλες τις άλλες σχολικές μονάδες που όπως έχουν δει, αλλά δεν έχουν δει γιατί δεν στελεχώθηκαν. Ναι, ναι, ναι. Το πρώτο που είδαμε, σήμερα είχαμε την δασκάλα και είχε βελτιωμένη συμπεριφορά. Είχαμε κάποιο αποτέλεσμα. Από τη συνάντησή μας. Ναι. Έχουμε τέτοιο μαγικό ραβδί, δηλαδή αυτό να το πω. Το λέει και το όνομα Χρυσάνθη, φέρετε και την Άνοιξη σήμερα στο βαρύ χειμώνα, έτσι που είχαμε το βαρύ απόγευμα. Εννοείται ότι μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Αυτή η διαδικασία δεν γίνεται και από τις γονείς, γιατί έχουν γονείς που αρνούνται να πάρουν το παιδί στο Πεδασί. Εννοείται ότι είναι μια άλλη λοιπόν μια συνάντηση, είναι και ο σύμβουλος εδώ. Καλέστε μας στο σχολείο, κάντε ωραίο καφέ, να έρθουμε να περάσουμε. Εντάξει. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο που θέλετε να πούμε. Και δεν λάθος αυτό, τηλέφωνο. Εντάξει, εδώ είμαστε. Αν θέλετε, δεν κλείνουμε τα τηλέφωνα. Το τηλέφωνο μου είναι αυτό. Είναι και στο διαδίκτυο. Γιατί μου λένε να δίνεις το τηλέφωνο, δεν μπορείτε να το βρείτε στο site. Άρα, γιατί όσοι προσπαθούν να πάρουν, να καλέσουν το Κεδασί, δεν είναι ότι ο κόσμος δεν δουλεύει, είναι συνεχώς αποσχολημένα και φαίνεται ότι δεν απαντάμε. Αλλά απαντάμε, μιλάμε συνέχεια. Απλά το λέω γιατί πολλοί λένε καλά, δεν σηκώνται ποτέ. Είναι συνεχώς αποσχολημένα. Άρα, εννοείται ότι οι διευθυντές έχουν το προσωπικό μου, μην με παίρνετε να μου πείτε, συγγνώμη, ενοχλώ, τι ενοχλείτε. Δεν είναι η δουλειά μου. Είναι πάρα πολύ μπορώ να το βεβαιώσω εγώ. Άπειρες φορές. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ.